Ένα, δύο, ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε την εγκατάσταση και το ξεκίνημα αυτών των δύο εφαρμογών που σου έχω φτιάξει. Λοιπόν, επειδή ξαναγράφω το βίντεο πριν, είχα ξεχάσει το μικρόφωνο μου. Οπότε από ό,τι καταλαβαίνεις, το έχω κάνει ήδη. Λοιπόν, κατέβασα αυτά τα δύο πραγματάκια. Αλλά ξέρεις, δεν θα τα διαγράψω γιατί θα μου πάρει... Αλλά πρέπει να τα διαγράψω για να είναι σωστά. Τα διαγράψω. Γιατί όχι, θα τα διαγράψω. Έχω τα zip. Κάτι είναι και αυτό. Αλλά θα το κάνουμε σωστά. Θα το πατήσω delete from trash. Ok. Prepare. Ακούγανε μυστηράκια να σοβαρεύουν. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, ανοίγουμε το browser της αρισκίας μας. Λοιπόν, για να βρούμε και αυτό είναι το front, ναι. Αυτό είναι το front. Ίσως και καλύτερα γιατί έκανα και μερικές αλλαγές που ανακάλυψα πριν, μερικά λάθη που υπήρχαν. Οπότε θα είναι ακόμα πιο smooth. Ωραία. Εδώ έχουμε τα δύο project. Το ένα λέγεται Edu Game Magnetism, Edu Games Front. Αυτό το όνομα είναι άθλιο, αλλά δεν πειράζει. Και στα δύο πας κάνεις download zip. Τώρα δεν γνωρίζω, άραγε στα Linux μπορείς να δεις τα hidden files με το καλημέρα, άραγε. Να δούμε. Σκάζω το ChatGPT στα γρήγορα. Είναι Ubuntu 24 Linux files, directory για την ακρίβεια. Για να δούμε. Ωραία. Control H. Μάλιστα. Οκ. Δεν φαίνεται τόσο δύσκολο. Αυτά πρέπει να κατέβηκαν. Οπότε πάμε και στα να τα κάνουμε unzip. Μπορώ να πούμε εντυπωσιάζει το πόσο γρήγορα τα zip. Βλέπω ένα λάθος που μόλις έκανα. Και αυτό είναι εδώ στο magnetism το διαγράφω. Γιατί πρέπει στο magnetism να προσέξουμε να πάμε στο first release. Έτσι, κάτσε να το δω και εγώ, μην κάνουμε magnetism. Ναι, στο first release branch και τώρα κατεβάζουμε. Βλέπεις είναι 19 commits ahead of main. Πιο μπροστά. Τώρα το σωστό θα είναι να το κάνω merge αυτό με το main και ώστε να κατεβάζω το main, αλλά προφανώς δεν θα το κάνουμε σωστά. Ωραία. Οπότε πάμε πάλι, διπλό κλικ. Πραγματικά απίστευτα γρήγορο extraction. Κάτι είναι περίεργο. Διαγράφουμε τα zip. Πάμε πρώτα στο εύκολο που πρέπει να είναι το magnetism. Μπαίνουμε μέσα. Ναι, ίσως αυτό που δεν το είπα πριν, πρέπει να κατεβάσεις το Node.js. Πιστεύω ότι πρέπει να το έχεις ήδη κατεβάσει από προηγούμενα projects, οπότε δεν πρέπει να έχεις κανένα θέμα και να είσαι εξοικειωμένη. Το έδειξα στο προηγούμενο βίντεο, αλλά είναι τσάμπα χρόνος. Το ανοίγουμε με VS Code, που αν και το σκέφτομαι δεν είναι και απαραίτητο να το ανοίξουμε με VS Code, αλλά ας το ανοίξουμε εμείς. Ή αντρίκια. Όχι, άντε θα το κάνουμε αντρίκια. Πάμε εδώ. Κάτσε να κάνουμε. Αρχικά νομίζω είναι έτσι. Πώς μας το πει ο κύριος ChatGPT τώρα. LSα, ναι. Και πού είναι το get. Πώς με τα έχει άσχημα.
Γιατί δεν βλέπω κανένα git. Για δώσε μου μια στιγμή να το ερευνήσω αυτό, είναι περίεργο. Καλά το φαντάστηκα, όπως μας το λέει και ο φίλος μας, επειδή επιλέξαμε την επιλογή από το git download zip, πήραμε μόνο τελευταία έκδοση και δεν πήραμε το git directory. Οπότε τώρα να σου πω πως δεν θυμάμαι πως ανοίγεις αρχεία. Κάτι με λες πρέπει να είναι. Για κάτσε να το δοκιμάσουμε στα γρήγορα. Λες και να πεις readme. Πιάσει άρα. Και όμως έπιασε το ρημά. Μπράβο. Damn. Okay. Κάπου τώρα προς τα κάτω έχουμε τις οδηγίες. Οπ, εδώ είναι οι οδηγίες. Τι φαίνονται έτσι όμως, όχι δεν φαίνεται άσχημα. Ιδέα μου. Λοιπόν, το κάναμε το και καλά το clone, πάμε για το install. Θέλουμε npm install για να κατεβάσουμε τα dependencies. Μετά θέλουμε npm run migrations. Αυτό ουσιαστικά τι είναι? Τα migrations, βασικά βάλτε στο ChatGPT, θα σου το εξηγήσει πολύ καλύτερα. Γράψε SQL Database Migration, what it is. Και τέλος με το npm run dev το τρέχουμε. Οπότε, τώρα με κάποιο τρόπο εγώ βγαίνω από εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς, με το Q, ωραία. Ήταν npm install ή αν θες να το παίξεις και λίγο pro, κάνεις npm i. Τώρα αυτό μπορεί να πάρει κανένα δίλεπτο. Είναι πολύ πιο γρήγορα από εδώ. Το VS Code τελικά είναι χαλιά. Γι' αυτό κι άλλος άρχισε να παίζει με τον άλλο. Τέλος πάντων. Τι είπε μετά? Κάτι για migration, να το πετύχω. Αν το θυμάμαι πρέπει να ήταν έτσι. Θέλουμε και το run. Μάλλον δεν ήταν αυτό. Μήπως S? Έλα, ήταν S. Migrations. Οπ, πώς... Μάλιστα, οκ. Οκ. Και τέλος πρέπει να είμαστε έτοιμοι για να τρέξουμε το dev. Υπέροχα. Control και κλικ για να το ανοίξουμε εδώ. Μεγάλο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τι αλλαγές έχουν γίνει από την τελευταία φορά που το έχεις δει? Έχει μπει αυτό το stay login, ώστε να μην χρειάζεται συνέχεια να βάζεις τον κωδικό. Το κακό βέβαια με αυτό είναι ότι... Θα κάνω restart. Τώρα εγώ το έχω πειράξει και έχει πάντα μέσα το user. Το έχω κάνει αυτό γιατί αν πας ας πούμε εδώ το παιχνίδι και πατήσεις restart, σε πετάει, θα σε βάλει κατευθείαν μέσα. Αν το είχαμε, το βγάλω αυτό το cheat που έχω κάνει και ας έχεις πατήσει στο stay logged in, θα σε πήγαινε στο home page. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Να ξεκινήσουμε από τα magnets. Εδώ είναι το basic. Εδώ, ας πούμε, αυτό είναι ένα bug και μην το, άμα χρειαστεί να κάνεις καμιά παρουσίαση, να δείξεις ένα βίντεο, μην το προσπάθησε να μην το δείξεις, ή αν το δούνε απλά πες ότι είναι bug. Την μπάλα δεν πρέπει να μπορούν να την πιάσουν, αλλά ήταν ταλαιπωρία να μην το κάνω, να το πετύχω. Οπότε πόσο εδώ το ψήλο θυμάσαι, πιστεύω, πόσο μπορώ να βάλω? 3. Πώς το έχω καταφέρει ο άτιμος με 3? Σίγουρα δεν πάω να τα κουνήσω. Τώρα αυτό να σου πω δεν ξέρω αν καταφέρνετε. Έτσι όπως το βλέπω. Μπορεί και να μην καταφέρνετε. Ίσως να θέλω άλλο ένα να βάλω. Τι μπορούμε να τσιτάρουμε? Οκ, θα το δούμε. Αυτό είναι πολύ εύκολο να βάλω άλλο ένα μαγνήτη. Ίσως να μπαίνει εδώ. Τα tricky walls είναι ότι πλέον τα κόκκινα σημεία όταν σε ακουμπήσει χάνεις. Οπα.
και μπορούμε να τα κάνουμε να κουνιούνται. Εντάξει, μόνο πάνω κάτω προς το παρόν κάνουν, όχι προς το παρόν και για πάντα. Οπ. Και άμα βγει μπάλα εκτός ορίων πάλι χάνεις. Για να κάνουμε άλλη μια γρήγορη προσπάθεια. Που, τελευταίο. Για να παίξουμε. Ωραία, καλά ήταν. Είδες, τουλάχιστον δεν είναι τόσο εύκολα. Και εδώ πέρα στο maze πάλι το ακολουθείς. Μπορώ να πω ότι αυτό το maze, η δημιουργία του είναι πολύ ενδιαφέρουσα, το πώς έχει φτιαχτεί το grid. Όχι, από εδώ δεν βγαίνει. Οπα, έλα. Α, θα το νικήσουμε αυτό το επίπεδο μάλλον. Άντε να αλλάξουμε και λίγο το polarity έτσι για το... Α, πρέπει να κάνουμε μάλλον pause. Ωραία. Να δούμε και λίγο αυτό. Εντάξει, δεν θα λέγω ότι είμαι κάποιος πολύ καλός game designer. Πιο πολύ αυτός που θα φτιάχνει το game engine θα έλεγα ότι είμαι. Άρε Τσίριο, που είσαι να με χαρίσει. Τέλος πάντων. Όχι, έλα. Πάμε ένα τελευταίο. Πρέπει να πω ότι είναι και λίγο εθιστικό. Να κάνεις την πλάκα. Τι είναι γαργαλιέσαμε. Κοίτα να δεις. Οκ, παραδίνω. Και εδώ το τελευταίο είναι πάλι απλά διαφορετικό maze. Τίποτα τρελό. Και αυτά τα υπόλοιπα έχουν μείνει τα ίδια. Έτσι λοιπόν φτιάχνουμε τότε το magnetism. Ελπίζω να ακούγομαι αυτή τη φορά. Πάμε τώρα για το άλλο που θα βγούμε. Τι έλεγα, νομίζω πρέπει να πάμε εδώ, κάνουμε ένα ls, οπότε κάνουμε cd. Με το games πρέπει να φτάνει, ls, πρέπει να είμαστε καλά. Οπότε κατευθείαν, επειδή είμαστε pro πλέον, npmi, αυτό νομίζω θα αργήσει λίγο περισσότερο από το άλλο. Θα κάνω ένα απόσκαλο κακού. Οκ, ούτε αυτό άργησε. Τελικά το VS Code είναι αρκετά βαρύ πρόγραμμα. Κοίτα να δεις. Το επόμενο λογικά πρέπει να είναι απλά το start. Για να δούμε. Μην πεις ότι θα γίνει και εδώ γρήγορα. Μιλάμε για τρομακτικές διαφορές με το VS Code. Στο προηγούμενο βίντεο μου κόλλαγε το σύμπαν. Τώρα θα πήγε πολύ καλύτερα. Τι έγινε, αυτό δεν το έφτιαξα. Θέλετε να με τρελάνετε. Θέλετε να με τρελάνετε. Οκ. Λοιπόν, τώρα ξέρουμε τουλάχιστον ποιο είναι το πρόβλημα, οπότε κοιτάξτε πόσο αργό είναι. Magnet και... Τι έγινε, δεν το έκανα push, λες να το ξέχασα. Για δώσε μου μια στιγμή. Front, εδώ είμαστε. Να το. Επειδή είναι Windows δεν το λαμβάνει υπόψη του, το στέλνει. Γαμώτο. Λοιπόν, πρέπει τώρα να το θυμηθείς αυτό. Εδώ πρέπει να αλλάξεις αυτό το κεφαλαίο I, να το κάνεις, κοίτα πόσο κολλέγομαι, μικρό. Για να δούμε. Τώρα θεωρητικά πρέπει να παίξει. Ωραία, VS Code. Έπαιξε, ναι. Αυτό είναι. Και είναι η αλήθεια, είναι δύσκολο να το φτιάξω. Δεν γίνεται να το φτιάξω το.
ίσως μπορώ να το φτιάξω από το GitHub. Ναι, εδώ πρέπει να συνδεθώ. Τέλος πάντων, για να δούμε ότι παίζει καλά. Magnet, the basics. Έτσι, λίγα πράγματα, λίγο μπυριμπύρι και πολλά βιντεάκια. Μια χαρά. Α, μπράβο, και αυτό εδώ θα το παζώ, κάνει τίποτα. Εδώ αυτό τώρα δεν είναι και τόσο σημαντικό, αλλά στην περίπτωση που θέλεις πάρεις αυτά τα zip και τα ανεβάσεις σε δικό σου repo στο GitHub, μπορείς να πάρεις αυτό το link, το αντίστοιχο δηλαδή αυτό εδώ, όλο βέβαια, και πού πρέπει να πας να το τοποθετήσεις. Στο docusaurus config.ts πας πάνω, ψάχνεις για αυτό το custom fields και το βάζεις εδώ. Και θεωρητικά, βασικά για να μην το κάνουμε τόσο θεωρητικά, το κάνω τώρα μαζί σου τεστ. Βάλουμε εδώ, save. Πρέπει λογικά να το πήρε, θέλω να πιστεύω. Τώρα που θα είναι λογικά στο 3000 θα τρέχει. Θα ποντάρω. Καλά ποντάρω. Για να δούμε. Mini games και... εντάξει, τουλάχιστον αυτό δούλεψε. Και δεν το είχα τεστάρει ποτέ. Very good, very good. Οπότε πάμε εδώ πίσω και να το βγάλουμε όμως. Ναι. Αλλά έχει καμία νόημα, αυτό δεν το πουσάρω. Αυτό ήταν. Μην ξεχάσεις, πολύ κρίσιμο, αυτό το I. Bye bye. Α, τι έχουμε, πόση ώρα, 17 λεπτά. Άντε ας πούμε και αυτά να ξεμπερδεύουμε. Πώς ζωμάρουμε. Τι έγινε. Ωραία. Λοιπόν, οπότε το development έχει γίνει. Από ό,τι φαίνεται αυτό, άμα το κατεβάσεις με zip δεν έχεις πρόβλημα. Εδώ θα είναι το link από το βίντεο αυτό. Και όσον αφορά το γράψιμο, για το part 2, το user manual και το developer manual, έχω ήδη γράψει κάτι με τη βοήθεια του ChatGPT βασισμένο στο repo προφανώς. Έχω το user manual που αυτή τη στιγμή είναι 2 σελίδες, αλλά θέλω να το προσπαθήσω να το πάω για 3. Και είναι στα αγγλικά προφανώς και πρέπει να μεταφραστεί στα ελληνικά. Σωτήριο είναι αυτό που έμαθα, ότι το ακριβό μοντέλο, το ChatGPT 4.5, δεν το αναγνωρίζουν σχεδόν καθόλου πώς τα λένε, τα AI detectors. Είναι πάρα πολύ καλό, οπότε θα το χρησιμοποιήσουμε για translation κατευθείαν. Δεν είναι ταλαιπωρία δηλαδή το translate. Το developer manual είναι 7 σελίδες προς το παρόν, δεν νομίζω να μεγαλώσει, 7 σελίδες είναι κομπλέ, λέει τα πάντα μέσα, απλά το κάνουμε στα ελληνικά. Μετά έχουμε το part 1, το πολύ μπυριμπύρι. Αυτή τη στιγμή είμαστε στις 20 σελίδες, πρέπει να μπουν ακόμα 2 references, οπότε καμιά σελίδουλα ακόμα. Πρέπει να γίνει λίγο δουλειά με το layout και δεν είμαι τόσο καλό στο Word, οπότε το έχω βάλει μια ώρα. Καλά, μια ώρα είναι και το μήνυμα σε ό,τι έχω βάλει. Μετά πρέπει να κάτσω προσεκτικά να το διαβάσω για να βρω προβλήματα που όλοι και κάθε εμφανιστεί. Το έχω βάλει 2 ώρες. Να λύσω αυτά τα προβλήματα, άλλες 2 ώρες. Και μετά να κάνω άλλο ένα σκανάρισμα κοιτώντας ακριβώς τι έχει πει η καθηγήτριά σου και τι θέλει. Και στο τέλος, εντάξει, αυτό αποκλείται είναι 1 ώρα, αλλά το ChatGPT θα το κάνει κατά πάσα πιθανότητα και εγώ θα το επιβλέπω. Να γραφτεί στα ελληνικά. Στη χείριση των περιπτώσεων θέλουμε δηλαδή άλλες 12 ώρες. Που σημαίνει το άλλο σου κου, γιατί αύριο Κυριακή δεν θα ασχοληθώ κανένα 3-4 ώρο μόνο. Οπότε το άλλο σου κου σίγουρα έχουμε τελειώσει από αυτό. Λοιπόν, μπουι.